Αχ, τα μωρούλια μου ξυπνήσανε. Εσύ, μικρό μου ποντικάκι, θα σε βάλω μέσα στην πανιερίτσα παρέα με τα αδερφάκια σου. Πάμε τώρα να ρίξουμε τη σαπουναδίτσα μας. Να πούμε ένα τέλειο τραγουδάκι και να κάνουμε ένα σούπερ μπανάκι. Τα παπάκια στη σειρά πως χορεύουνε και αυτά μες στις λίμνης στα νερά. Πακ, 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 πακ. Μέσα στο χώρο θα βρεις όλα τα ξεχνά. Κάθε έγνοια φεύγει κι ο χρόνος τώρα χαμογελά. Έλα και εσύ ποντικάκι μου, εδώ με τα αδερφάκια σου. Τώρα μωράκια μου, θα σας πω ένα ωραίο νανούρισμα να κοιμηθείτε. Φτάνει τώρα, είναι αργά, στο κρεβάτι σου γύρε. Παιδιά, κοιμήθηκαν. Άντε παιδιά, να κοιμηθείτε κι εσείς. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο στο Κουπεπέ TV. Σήμερα παιδιά θα μάθουμε για τα ζώα της φάρμας. Πήγαμε! Αυτό σαν τι ζωάκι σας μοιάζει παιδιά? Πώς κάνει παιδιά η κοτούλα ξέρετε? Κοκοκο, κοκοκο, κοκοκο. Αυτό είναι ένα πολύ γλυκό γουρουνάκι. Το γουρουνάκι κυλιέται συνέχεια στις λάσπες. Νομίζω ότι αυτό σίγουρα το ξέρετε. Είναι ένα προβατάκι. Παιδιά, ξέρετε τι παίρνουμε από το προβατάκι? Μα φυσικά το μαλλί του είναι πολύ χρήσιμο για τον άνθρωπο. Α, το αγαπημένο μου. Αυτό το ζωάκι είναι ένα γλυκό παπάκι. Αχ, τα αγαπημένα μου ζωάκια. Αυτό σίγουρα το ξέρετε το ζωάκι. Είναι ένα πολύ γλυκό κουνελάκι. Αχ, κουνελάκι, κουνελάκι, ξύλο που θα το φας, μέσα σε ξένο περιβολάκι, τρύπες γιατί τρυπάς.